Γεια σας και καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα μοναδικό και εντυπωσιακό προϊόν που θα προσθέσει μια δόση μαγείας στο αυτοκίνητο ή τη μοτοσικλέτα σας, τον Δράκο. Ο Δράκος είναι ένα ρεαλιστικό διακοσμητικό δράκου, κατασκευασμένο από ανθεκτικά υλικά, με φτερά που ανοίγουν και κλείνουν καθώς οδηγείτε, προσδίδοντας μια μαγική και επιβλητική νότα στο όχημά σας. Τοποθετήστε τον Δράκο στον ουρανό ή στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου σας για να εντυπωσιάσετε τους περαστικούς και να δώσετε μια μοναδική πινελιά στο όχημά σας. Στερεώστε τον Δράκο στο ρεζερβουάρ ή στο τιμόνι της μοτοσικλέτας σας για να προσθέσετε μια δόση δράσης και περιπέτειας στις βόλτες σας. Κατασκευασμένος από ανθεκτικά υλικά, ο Δράκος είναι σχεδιασμένος να αντέχει στις καιρικές συνθήκες και τη φθορά του χρόνου, αποτελώντας ένα πρωτότυπο και ξεχωριστό διακοσμητικό που θα κλέψει τις εντυπώσεις. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ελπίζουμε το βίντεο να σας άρεσε και να σας ενέπνευσε να αποκτήσετε τον Δράκο διακοσμητικό. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο.